Γεια χαρά. Αυτό το μήνυμα είναι αποκλειστικά για σένα. Αποκλειστικά για εσάς που είστε μαζί μου και δουλεύουμε. Με εμπιστευτήκατε και ξεκινήσατε μαζί μου στο DS Domination. Κάποιοι με βρήκατε μέσα από τη σελίδα μου, στο Greek Internet Marketer, κάποιοι μέσα από το YouTube τα βίντεο μου. Κάποιους από εσάς ίσως σας ήξερα πιο παλιά. Είχα το email σας, από το Facebook ίσως. Ή με βρήκατε από κάποια ανακοίνωσή μου. Δεν έχει καμία σημασία. Σημασία έχει γιατί είστε σήμερα εδώ και γιατί ακούτε αυτό το βίντεο. Τη Δευτέρα, όπως βλέπετε εδώ πέρα, θα κάνουμε μια μεγάλη, τη δεύτερη στην ουσία μεγάλη μας ενημέρωση, live, ζωντανά, η οποία η προηγούμενη μαγνητοσκοπήθηκε. Είχαμε πάνω από 100 views τις πρώτες 24 ώρες, από τη μαγνητοσκοπημένη μόνο. Το θέμα είναι το εξής. Γιατί είστε σήμερα εδώ και γιατί θέλετε να συνεχίσετε να είστε. Τι θέλετε να κάνετε από το Domination. Τι θέλετε να κάνετε από όλο αυτό το πρόγραμμα. Κάποιοι ξεκινήσατε, βγάλετε πρώτα χρήματα όπως και εγώ, 5, 10, 15, 100 δολάρια στο eBay. Δεν έχει καμία σημασία, λίρες, δολάρες, σε όποια ισοτιμία και να είναι. Σημασία έχει για ποιο λόγο θέλετε να το κάνετε αυτό πράξη. Για ποιο λόγο πήρατε την απόφαση και για ποιο λόγο θέλετε να συνεχίσετε. Έχω ένα μεγαλύτερο όρομα προσωπικά για την Ελλάδα, ένα μεγάλο όρομα για όλου του ανθρώπου, όχι μόνο όσου μιλάνε ελληνικά. Γιατί στην ομάδα μου έχω και ανθρώπου που είναι και από άλλε εθνικότητε, με άλλε γλώσσε, αλλά έχω ένα όρομα για την Ελλάδα. Γι' αυτό και είμαι στην ουσία ο μόνο, είμαστε οι μόνοι, οι οποίοι ξεκινήσαμε ενεργά, αντιμετωπίζουμε τις δυσκολίες μας, ψάχνουμε τι πρέπει να κάνουμε, τι πρέπει να δούμε, κάποια θέματα με το eBay που είχατε κάποιοι, τα έχω περάσει όλα πρώτος εγώ, ακόμα έχουμε κάποιες μικρές δυσκολίες, τις ξεπερνάμε όμως, συνεχίζουμε και αυτό το βλέπετε και μέσα από τα δικά μου παραδείγματα και τα δικά σας παραδείγματα. Δηλαδή αυτό που γίνεται πραγματικά τις τελευταίες μέρες με το που ξεκίνησε ο χρόνος και άρχισαν και αναρρώσαν λίγο οι άνθρωποι από τις διακοπές, από τα έξοδά τους, είναι πραγματικά απίστευτο. Και αυτό φυσικά σε εμάς που είμαστε στο εμπόριο, στο ηλεκτρονικό εμπόριο, μεταφράζεται σε πωλήσεις. Okay. Εδώ το eBay μου, ένα μικρό αποτέλεσμα που έχω καταφέρει τις τελευταίες μέρες, 2.500 λίρες τζίρο και σχεδόν καθημερινές πωλήσεις. Το email μας βαρδίζεται και 2 φορές τη μέρα. Αν προσθέσουμε μαζί και το λογαριασμό της γυναίκας μου και 3 φορές τη μέρα και 4 φορές τη μέρα με πωλήσεις. 5 λίρες από εδώ, 15 από εκεί, 8 από εδώ πέρα, 25 από την άλλη. Και βλέπουμε πραγματικά πόσο μαγικό και πόσο εύκολο είναι αυτό. Πόσο πραγματικά εύκολο είναι. Αλλά όπως είπα εδώ πέρα, έχουμε ένα μεγαλύτερο όρομα για την Ελλάδα. Και αυτό θα γίνει αυτή τη Δευτέρα. Αυτή τη Δευτέρα στις 9 η ώρα Ελλάδος, όπου θα έχεις εσύ, εγώ και όλοι μας αυτή τη μοναδική ευκαιρία να μοιραστούμε αυτό το δώρο με άλλους ανθρώπους. Γιατί πραγματικά αυτό είναι το μήνυμα που θέλω να περάσει και εσύ στους δικούς ανθρώπους και που θέλω να σε κινητοποιήσω. Θέλω να σου δώσω αυτή τη μικρή φλόγα που έχω και εγώ μέσα, να την κάνεις ακόμα μεγαλύτερη και να την δυναμώσεις και να τη μοιραστείς με άλλους. Αυτή είναι η μαγεία του ίντερνετ, αυτή είναι η μαγεία της δικτύωσης, του τρόπου που δουλεύουμε, του τρόπου που μοιραζόμαστε αυτή τη πλατφόρμα και εμένα κάποιος μου τη σύστησε. Μέσα από τη δικιά μου προσπάθεια, από τη δικιά μου δουλειά, ήδη έχουν ξεκινήσει τουλάχιστον 19 άνθρωποι την τελευταία φορά που είδα. Κάποιους δεν τους έχω καν δει, δεν τους έχω καν μιλήσει. Δεν έχουμε καν τελάξει ένα email παραπάνω. Αλλά αυτό είναι το μαγικό εδώ πέρα, ότι μοιράζεσαι πράγματα και όλα δουλεύουν μόνα τους στο αυτόματο. Γιατί είναι από το ίντερνετ, είναι από το σπίτι, είναι από την άνεσή σου. Οπότε αυτό που σου προτείνω μέσα από την καρδιά μου είναι μοιράσου αυτή την ενημέρωση, αυτό που έχει να γίνει τη Δευτέρα και πραγματικά δεν μπορώ να σου μοιραστώ, τραυλίζω και λίγο πόσο ενθουσιασμένος είμαι. Γιατί έχουμε κάτι μαγικό που δουλεύει και δουλεύει άμεσα και εύκολα για όλους. Ναι, είναι τα αγγλικά, λίγα αγγλικά πάνω κάτω, όλοι τα ξέρουμε, δεν χρειάζεται να έχουμε πτυχίο, να έχουμε σπουδάσει αγγλική φιλολογία. Η αγορά μας είναι η Αγγλία, η Αμερική, οι αγγλόφωνες χώρες, οπότε αν μη τι άλλο, αγγλικά πρέπει να ξέρουμε αν θέλουμε να κάνουμε international business, αλλά δεν κολλάμε εκεί, είναι πολύ απλά τα πράγματα. Αλλά κυριολεκτικά έχουμε πάρει φωτιά. Κυριολεκτικά έχουμε πάρει φωτιά. Και έχουν πάρει φωτιά και οι άνθρωποι τριγύρω μας. Άνθρωποι μας ρωτάνε, βαδίζουν στο email μας, στο Facebook, καθημερινά μηνύματα. Οπότε αυτό που θέλω να σου πω είναι πάρα πολύ απλό. Μοιράσου και το πιο μικρό σου αποτέλεσμα, αν δεν έχεις μοιράσει τα δικά μας αποτέλεσματα στο Facebook, με ένα post, εδώ είναι ένα event που έχουμε κάνει μέσα από τη σελίδα μου. Προσωπικά το έχω κάνει και στα άλλα group που είμαι γραμμένος σε αυτό το event και ήδη έχουμε, ήδη εδώ πέρα, για να δω αυτό βάλα πριν από λίγο, στη σελίδα μου εδώ πέρα έχουμε ήδη νομίζω 10 συμμετέχοντες, για να δω στο event, 33 άνθρωποι, 25-15 το είχα αφήσει πριν από λίγο, 34 άνθρωποι ήδη θα είναι εκεί. Και είναι μόνο από το Facebook. Δεν έχω κάνει καμία διαφήμιση, δεν έχω κάνει τίποτα. Απλά γράψαμε ένα event. Αν θες πώς να το κάνεις και εσύ στα δικά σου site, στις δικές σου μάλλον σελίδες group που είσαι γραμμένος, στα group, πολύ απλά,
μπορείς να κάνεις αυτό το group που έχω βάλει και εγώ ή στο group μας ή στη σελίδα μου, αντιγραφή επικόλληση. Okay. Απλά στη σελίδα εδώ πέρα κάτω, μην βάλεις τη δικιά μου σελίδα με διαφημίσεις. Γράψε κάτι του στυλ για να συμμετέχεις δωρεάν, στείλμα προσωπικό μήνυμα μέχρι την Κυριακή 23:59. Η σελίδα μας είναι αυτή. Θα την γράψω και στο group μας. Είναι η προηγούμενη. Αυτό το μήνυμα εμφανίζει σε όσους πατάνε αυτή τη σελίδα να την ανανεώσουν στις 27 του μήνα Δευτέρα 20:55 ώρα Ελλάδος. Οπότε αυτό το μήνυμα έτσι κλείνω. Θέλω να είσαι δυνατός και δυνατή. Θέλω να πιστεύεις όχι μόνο σε μένα, στον εαυτό σου. Έχουμε κάτι που το θέλουν τόσοι πολλοί άνθρωποι και είναι κάτι τόσο νόμιμο και εύκολο και δεν κορδεύεις κανέναν με πλούτη και ιστορίες για αγρίους. Αλλά για ένα εύκολο plug and play σύστημα που μέσα σε λίγες ώρες μπορεί να το στήσεις, να ξεκινήσεις και την επόμενη μέρα να έχεις 1-2 πωλήσεις. Από τα 5, 10, 15, 20, 50 δολάρια στο λογαριασμό σου. Από σένα εξαρτάται, το μήνυμά μου είναι να το μοιραστείς με όλους τους ανθρώπους, με όσους περισσότερους μπορείς και θα σε δω αυτή τη Δευτέρα, 27 Πρώτου, 20:55 ώρα Ελλάδος, για να μοιραστούμε αυτό το μήνυμα με όσους περισσότερους Έλληνες και Ελληνίδες μπορούμε. Καλή συνέχεια, καλό Σαββατοκύριακο, θα χαρώ να σε δω σύντομα live. Γεια χαρά.